συγχωρείτε. Δεν είμαι χαμένη. Αφηρημένη είμαι. Ξεκίνησα το πρωί από το σπίτι να πάω στη δουλειά. Παρασύρθηκα και βρέθηκα σε ένα πάρκο. Ωραία μέρα. Ανοιξιάτικη. Τα παιδιά έπαιζαν, οι ηλικιωμένοι απολάμβαναν τον ήλιο, τα πουλιά τυπήριζαν στα δέντρα. Εγώ τάισα τις πάπιες με ένα κουλούρι που είχα πάρει για μένα. Ένας κύριος μου ζήτησε να περπατήσουμε μαζί. Τι είχα να χάσω? Τα δέντρα ήταν ανθισμένα, τα λουλούδια μοσχοβόλαγαν. Το χνότο του μύριζε λιγάκι. Του προσέφερα μια τσίχλα. Ύστερα τον χαιρέτησα και συνέχισα τον δρόμο μου. Περιπλανήθηκα στους δρόμους. Μη με περάσετε για αφηρημένη. Χαμένη είμαι. Περπάτησα στις βιτρίνες, ήπια καφέ σε ένα πάρκο. Φλέρταρα και ένα ζητιάνι. Οι ζητιάνοι έχουνε πολλά λεπτά και αν σε προσέξουν, έκανες την τύχη σου. Αυτός δεν με πρόσεξε. Είπε πως ήτανε τυφλός. Έτσι συνέχισα την περιπλάνησή μου. Πέρασα μπροστά από ένα τσίρκο και ήταν σαν να ξαναμπήκα στη ζωή. Μετά βγήκα τρομαγμένη. Δεν ξέρω γιατί, αλλά τα τσίρκα πάντα με τρομάζουν, γιατί μου θυμίζουν πολύ τη ζωή. Δεν ήξερα τι να κάνω. Σκοτίνιαζε. Κι εγώ ήμουνα χαμένη στο κέντρο της πόλης. Είχε πολλή κυκλοφορία. Πολλά αυτοκίνητα, χιλιάδες οι άνθρωποι. Και εμένα στο σπίτι δεν με περίμενε κανείς. Το γραφείο μου είχε κλείσει πια. Εγώ περίμενα πάντα. Πότε έναν άντρα, πότε ένα παιδί. Κανείς δεν έφτασε. Μετά τα φώτα άναψαν. Αργά, αργά η πόλη άλλαξε όψη. Ήθελα κι εγώ να αλλάξω, όμως μπορούσα. Φωτεινές επιγραφές τράβηξαν την προσοχή μου. Η φαντασμαγορία της νύχτας. Δεν ξέρω γιατί, αλλά τα φώτα
πάντα μου θυμίζουν το θέατρο. Έτσι έβγαλα ένα εισιτήριο και μπήκα, χωρίς να ξέρω τι έργο παρουσιάζω. Κάθε έργο είναι ένα κομμάτι της ζωής μας. Μαζεύω εγώ τα δικά μου κομμάτια για να τα σειράξω. Με συγχωρείτε, δεν σας ξέρω και δεν με ξέρετε. Δεν είμαι αφηρημένη. Αμένη. Αντί να μπω στην αίθουσα του θεάτρου, μπήκα σε αυτό εδώ το τσίρκο, με τα άγρια θηρία. Συγχωρείτε. Φεύγω αμέσως. Σας φοβάμαι.